Κύριε Μαμιεδάκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας από το Ηράκλειο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τα αυριανά, τα οποία διάβαζα χθες και κάποιες δηλώσεις σας. Κάντε λίγο υπομονή, είπατε σε κάποιους συναδέλφους. Τα πράγματα θα είναι ευχάριστα στο Μέγαρο Μουσικής. Η ατμόσφαιρα σίγουρα θα είναι ευχάριστη. Υπάρχει συγκρατημένη αισιοδοξία από την περιφέρεια Κρήτης ότι η καμπάνια μας, η οποία ήδη έχει πρακτικά και ουσιαστικά βραβευτεί από όλους τους συνεργάτες μας στο εξωτερικό και από όλους τους θαυμαστές της Κρήτης με την αποδοχή και τη χρήση όλων των εργαλείων που προσφέρει αυτή η καμπάνια, ελπίζουμε ότι θα έχει και μια τυπική βράβευση στην αυριανή εκδήλωση. Θα το δούμε. Υπομονή μέχρι αύριο. Η αλήθεια είναι ότι ο Θοδωρής Παπαδουλάκης έχει σαρώσει με τα βιντεάκια αυτά στο εξωτερικό. Ουέ και αλίμονο, και αν θέλετε είναι και προτροπή προς τους διοργανωτές της εκδήλωσης, εάν δεν το βραβεύσει η ίδια του η χώρα, έτσι. Σαφώς πιστεύω ότι πραγματικά τα συγκεκριμένα βίντεο, όπως και η όλη καμπάνια, γιατί τα βίντεο είναι απλά ένα μέρος αυτής, αλλά Σωστά. το βασικό μέρος θα έλεγα, καταφέρνουν κάτι το μοναδικό, καταφέρνουν να περάσουν πραγματικά το ανθρώπινο στοιχείο και το εξιτάρισμα των αισθήσεων που προσφέρει η Κρήτη στον επισκέπτη της. Το οποίο, πιστέψτε με, δεν είναι εύκολο να αποτυπωθεί σε ένα απλό φυλάδιο ή σε μια απλή καμπάνια. Οπότε πραγματικά πιστεύω ότι έχει γίνει μια πολύ καλή δουλειά και ελπίζουμε να δούμε θετικά αποτελέσματα αύριο. Ούτως ή άλλως έχουμε περάσει και σε κάποια άλλα επίπεδα επικοινωνίας, κύριε Μαμιεδάκη. Το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Είστε επιχειρηματίας του τουρισμού πάρα πολλά χρόνια. Και χαρακτηριστικότερο, αν θέλετε, ίσως είναι αυτό που έγινε με την εικονική πραγματικότητα, μάλλον την πραγματική εικονική πραγματικότητα που δώσαμε σε κάποιους επισκέπτες, αν θυμάμαι καλά, στο Λονδίνο, να έρθουν πολύ κοντά με την Κρήτη, στην ουσία όμως από πάρα πολύ μακριά. Σωστά. Η Κρήτη, όπως προανέφερα, έχει πραγματικά να προσφέρει πολύ περισσότερα από ότι ένας άλλος απλός συμβατικός τουριστικός προορισμός. Πέραν του ήλιου, της θάλασσας, του πολιτισμικού του ιστλούτου, έχει να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα τα οποία πραγματικά κουμπάν τον ανθρώπινο παράγοντα και τις αισθήσεις του επισκέπτη. Αυτό λοιπόν είναι πολύ δύσκολο να το περιγράψει κάποιος και να δώσει αυτή τη γεύση παρά μόνο με διαδραστικά μέσα. Πρέπει δηλαδή, όπως είπατε πολύ σωστά, από πολύ μακριά κάποιος να πάρει μια πρόγευση του τι θα βρει εδώ στο νησί μας, προκειμένου να του δημιουργηθεί η έλξη, να του δημιουργηθεί η όρεξη, έτσι ώστε να το επισκεφτεί και να δει πραγματικά την ολοκληρωμένη εικόνα. Άρα λοιπόν πρέπει να ακουμπήσουμε τις αισθήσεις του μελλοντικού μας επισκέπτη. Αυτό γίνεται μόνο με διαδραστικά μέσα, όπως έγινε στο Λονδίνο, όπου προσπαθήσαμε να δώσουμε μια πρόγευση στους επισκέπτες του Westin, του μεγαλύτερου εμπορικού κέντρου της Ευρώπης, όσον αφορά την κρητική διατροφή, όσον αφορά την κρητική φιλοξενία, την κρητική θάλασσα, τα θαλάσσια σπορ και όλα αυτά τα θεματικά μέρη της κρητικής φιλοξενίας. Οργανώνοντας πραγματικά ένα εικονικό ταξίδι στην Κρήτη. Υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή, αλλά και πάρα πολλές θετικές αντιδράσεις, διότι σίγουρα καταφέραμε, πιστεύω, για λίγα λεπτά να τους μεταφέρουμε νοερά στην Κρήτη, δημιουργώντας τους την όρεξη να την επισκεφτούν πραγματικά για περισσότερο διάστημα. Οι εντυπώσεις που αποκομίσατε, κύριε Μαμιεδάκη, και από το Λονδίνο και από το Βερολίνο, ποιες είναι, πώς αντιμετωπίζουν την Κρήτη οι τουρίστες? Και θα το πω και λίγο μακρύτερα το ερώτημα. Ειδικά στην έκθεση του Βερολίνου, φαντάζομαι ότι κάπου ενδόμηχα θα είχατε κι εσείς κάποιες επιφυλάξεις ως προς την αντιμετώπιση των Γερμανών, έτσι. Σίγουρα. Εγώ θα έλεγα ότι τουριστικά αντιμετωπίζουν την Ελλάδα μόνο θετικά. Το πρόβλημα είναι πολιτικό. Και δυστυχώς όταν η πολιτική εμπλέκεται στον τουρισμό, που είναι ένας πάρα πολύ ευαίσθητος τομέας, σίγουρα δεν έχουμε και τα καλύτερα αποτελέσματα. Οι Γερμανοί σίγουρα θεωρούν την Ελλάδα και την Κρήτη ειδικότερα ως ένα πάρα πολύ ασφαλή, ανθρώπινο και ανταγωνιστικό προορισμό. Έχουμε φιλόξενους κατοίκους, έχουμε πάρα πολύ καλές τουριστικές, ιδιωτικές, τονίζω, υποδομές, για τις οποίες μπορούμε να είμαστε περήφανοι. Έχουμε πραγματικά πολλά να προσφέρουμε και από πολιτισμικής άποψης. Σίγουρα οι Γερμανοί είναι πάρα πολύ πιστοί επισκέπτες, οι οποίοι έρχονται ξανά και ξανά. Και σίγουρα σύσσωμη τουριστική κοινότητα της Γερμανίας έχει λόγους να υποστηρίξει την Ελλάδα και την Κρήτη, διότι έχει επενδύσει πάρα πολλά, προγραμματίζοντας εκατομμύρια θέσεις σε αυτούς τους προορισμούς. Ο προγραμματισμός των πτήσεων για την Κρήτη συγκεκριμένα, σχέση με τις αντίστοιχες περσινές των πτήσεων τσάρτερ από Γερμανία, είναι αυξημένος κατά 8%.
Και οι κρατήσεις κινούνται ακόμα με θετικό πρόσημο. Το πρόβλημα ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι ότι μετά τις εκλογές και όλη αυτή την πολιτική φιλολογία που έχει καλλιεργηθεί, με όλες αυτές τις αντιπαραθέσεις σε πολιτικό επίπεδο, σε υψηλούς τόνους, στα πλαίσια μιας κοινής διαπραγμάτευσης, αναπόφευκτα έχει οθήσει ένα κομμάτι του τύπου, το οποίο ουσιαστικά δηλητηριάζει την εικόνα της Ελλάδος. Αυτό είχε ως άμεσο αποτέλεσμα να αρχίσει να μειώνει τη ροή των κρατήσεων, η οποία ακόμα κινείται θετικά, αλλά σίγουρα αν αυτή η κατάσταση συνεχίσει για τις επόμενες εβδομάδες, θα γυρίσει σε αρνητικό πρόσημο. Και γι' αυτό είναι κάτι το οποίο ευχόμαστε ότι δεν θα συμβεί. Ευχόμαστε ότι θα ανατραπεί αυτή η εικόνα τις επόμενες εβδομάδες, γιατί η κατάσταση είναι ακόμα αναστρέψιμη. Για να σας δώσω μια εικόνα με νούμερα, ναι. Φανταστείτε ότι περίπου τέλη του χρόνου, 31 Δεκάτου, το σύνολο των κρατήσεων που είχαν πραγματοποιηθεί για Κρήτη από την βασική μέρα των Γερμανών του Operators ήταν αυξημένη κατά 50% περίπου σε σχέση με πέρσι. Δηλαδή, αν για παράδειγμα 31 Δεκάτου 2013 για το καλοκαίρι του 2014 είχαν κλείσει διακοπές π.χ. 100.000 Γερμανοί, ένα χρόνο μετά για το φετινό καλοκαίρι είχαν κλείσει 150.000. Αυτό ήταν ένα εντυπωσιακό νούμερο. Μετά τις εκλογές, ουσιαστικά αυτό το νούμερο άρχισε να ροκανίζεται και αυτό το μαξιλάρι ασφαλείας κινδυνεύει τώρα να εξανεμιστεί και να φτάσουμε σε αρνητικά νούμερα. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο απευχόμαστε, γι' αυτό είναι αυτό το οποίο λέω συνεχώς, υπάρχει μια συγκεκριμένη αισιοδοξία, γιατί σε επίπεδο προγραμματισμού τα πράγματα φαίνονται θετικά, αλλά υπάρχει ένας μεγάλος προβληματισμός, διότι παρόλη την καλή διάθεση των Γερμανών, τουριστικών φορέων και πλειοψηφίας του κόσμου, όλη αυτή η έντονη κατάσταση προβληματίζει τον κόσμο, τον κάνει να καθυστερεί να αποφασίσει να έρθει στην Ελλάδα, ενδεχομένως τον κάνει να σκέφτεται ας θα πάω στην Ελλάδα του χρόνου, δηλαδή δημιουργεί ένα αρνητικό κλίμα το οποίο δεν μας χρειάζεται. Οι καλύτεροι πάντως πρεσβευτές και μεταφορείς, αν θέλετε, της εικόνας του τι συμβαίνει στην Ελλάδα, είναι ακόμη και αυτοί οι πρώτοι Γερμανοί τουρίστες που ήρθαν το περασμένο Σάββατο, κύριε Βαμιεδάκη, και έχω την αίσθηση ότι αυτοί θα δώσουν την αληθινή εικόνα μόλις επιστρέψουν και όχι η Bild, μου έρχεται στο μυαλό τυχαία, ή κάποια άλλη εφημερίδα. Και νομίζω ότι αυτός είναι και ο στόχος της περιφέρειας. Να δώσουμε τον καλύτερο δυνατό εαυτό μας, ώστε η εικόνα που θα μεταφερθεί να είναι η ακριβώς αντίθετη από αυτή που κάποια ταμπλόιτ και κάποιες κίτρινες φυλάδες επιδιώκουν να περάσουν για τη χώρα μας. Σαφώς. Όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, από τη στιγμή που είστε από το χώρο των ΜΜΕ, δυστυχώς οι αρνητικές ειδήσεις από εμπορικής άποψης πουλάνε καλύτερα από τις θετικές. Και όπως είπατε σωστά, κάποιες φυλάδες πραγματικά, οι οποίες ρίχνουν το επίπεδο της δημοσιογραφίας πολύ χαμηλά, έχουν λόγους και συμφέροντα εμπορικά να προωθούν ένα κλίμα έντασης. Ακριβώς. Εμείς από πλευράς μας και σαν περιφέρεια, αλλά και ο κάθε κριτικός, το μόνο το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι ουσιαστικά να περνάμε μηνύματα με κάθε δυνατό τρόπο ότι είναι όλοι και οι Γερμανοί και ο κάθε ένας είναι ευπρόσδεκτος εδώ, ότι δεν έχει να κάνει ο τουρισμός με την πολιτική και ότι ουσιαστικά μόνο να κερδίσει έχει κάποιους επισκέπτες. Γι' αυτό το λόγο και έδωσε η Περιφέρεια Κρήτης πάρα πολύ μεγάλο βάρος στα γερμανικά ΜΜΕ. Οργανώσαμε ένα δείπνο που καλέσαμε 40 δημοσιογράφους από τα πλέον έγκριτα και σοβαρά τουριστικά ΜΜΕ της Γερμανίας. Τους έγινε παρουσίαση, έγινε μια πάρα πολύ καλή συζήτηση, τράβηξε μέχρι σχεδόν τα μεσάνυχτα σε ένα πολύ καλό κλίμα, στο οποίο ακούσαμε και προβληματισμούς, καλούς προβληματισμούς που υπάρχουν, συζητήσαμε, δώσαμε την πραγματική εικόνα και γενικά πιστεύω ότι ο μόνος τρόπος είναι με κάθε δυνατό μέσο να περνάμε το μήνυμα της κανονικότητας. Από την άλλη, όπως είπατε σωστά, υπάρχουν ευτυχώς πάρα πολλοί Γερμανοί που επί δεκαετίες έχουν περάσει διακοπές τους εδώ. Είναι ελάττες της Ελλάδος, οπότε σίγουρα μπορούν να αποτελέσουν τους πρεσβευτές για τις θετικές ειδήσεις. Αλλά είναι και η πρώτη πτήση, η οποία για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια έχουμε πτήση από το εσωτερικό, η οποία ξεκίνησε στις 7 του Μάρτη, το οποίο δείχνει έμπρακτα την επιμήκυση της τουριστικής περίοδου. Δηλαδή, πάμε πραγματικά σε ένα 8μηνο, ίσως 9μηνο. Γιατί μέσα από τις συντονισμένες κινήσεις της περιφέρειας των τοπικών επιχειρηματικών φορέων αλλά και τον αερολιμενάρχη, που πραγματικά να το ευχαριστήσουμε για τη συμβολή του αυτή, τον κύριο Βιάκα, καταφέραμε να έχουμε πτήσει από το Μάρτιο και αν όλα πάνε καλά θα συνεχίσουν πτήσεις προς το εξωτερικό μέχρι και τα τέλη του Νοέμβρη. Μιλάμε για ένα 9μηνο, το οποίο πραγματικά περνάει και ένα άλλο μήνυμα ότι η Κρήτη δεν είναι ένα νησί μόνο για 3 μήνες.
Και αντιστοίχως, βεβαίως, είναι η πρώτη φορά που στο τελευταίο δεκαήμερο του Μάρτη θα έχουμε και πτήσεις τσάρτερ και στο αεροδρόμιο των Χανίων, το Γιάννης Δασκαλογιάννης. Κάτι που σημαίνει, όπως είπατε πολύ σωστά, επιμήκυση της τουριστικής περίοδου. Κάτι το οποίο το έχει καταφέρει, η αλήθεια είναι, σε επίπεδο κρουαζιέρας στο Ηράκλειο, γιατί ουσιαστικά δεν σταμάτησε ποτέ ο τουρισμός κρουαζιέρας από πέρυσι έως φέτος. Έτσι όπως το έχει καταφέρει ο Οργανισμός Λιμένος Ηρακλείου. Είναι ένα άλλο κομμάτι το οποίο δουλεύτηκε πάρα πολύ συστηματικά. Φαντάζομαι δεν αμφιβάλλεται γι' αυτό από τον κύριο Μπρά, ώστε 12 μήνες να υπάρχει τουρισμός κρουαζιέρας στο Ηράκλειο. Σωστά, όλες οι κινήσεις και στα αεροδρόμια και στα λιμάνια αποτελούν σίγουρα πολύ σκληρή δουλειά, η οποία αποδίδει όχι από μια μέρα στην άλλη. Άρα, όπως είπατε σωστά, και στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου και στο αεροδρόμιο του Χανίων, σίγουρα θα έχουμε πτήσεις από Μάρτιο μέχρι και Νοέμβριο. Ήδη έχουν πραγματοποιηθεί πρώτες εδώ στο Ηράκλειο, θα πραγματοποιηθούν μέσα στο Μάρτιο και στα Χανιά. Και επίσης είμαστε σε συνεννόηση και επαφή με αεροπορικές εταιρείες και tour operators και για τα δύο αεροδρόμια, έτσι ώστε να συνεχίσουν κάποιες πτήσεις και να πάνε μέχρι τα μέσα με τέλη του Νοέμβρη, και είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα πραγματοποιηθεί. Όσον αφορά τα λιμάνια, γίνονται συντονισμένες κινήσεις για την κρουαζιέρα. Το Ηράκλειο, ο κύριος Μπράς έχει κάνει μια πάρα πολύ μεθοδική δουλειά όλα τα προηγούμενα χρόνια, έτσι ώστε έχουμε σχεδόν κάθε εβδομάδα στο Ηράκλειο, ακόμα και το χειμώνα, κάποια κρουαζιερόπλια. Προσπαθούμε να γίνει ένα συντονισμός με όλα τα λιμάνια της Κρήτης, έτσι ώστε πραγματικά να υπάρχει μια ενιαία παρουσία και σε εκθέσεις, να γίνουν κάποιες ενιαίες προσεγγίσεις εταιρείες, να γίνουν κάποιες οργανωμένες και από τεχνικής αλλά και από εμπορικής άποψης ομαδικές δουλειές, για να μπορέσουμε πραγματικά να δούμε κόσμο σε όλα τα λιμάνια της Κρήτης, διότι σίγουρα η κρουαζιέρα είναι κάτι το οποίο έχει μεν βραχία διάρκεια, δεν είναι παράδειγμα η εβδομαδιαία παραμονή που έχει μία πτήση τσάρτερ, αλλά σίγουρα μιλάμε για πολλές χιλιάδες κόσμο, οι οποίες δίνουν πραγματικά ζωή στην κάθε πόλη την οποία επισκέπτονται. Θα ήθελα, κύριε Βαμιεδάκη, με αφορμή το γεγονός ότι την προηγούμενη εβδομάδα ο ΣΕΤΕ δημοσιοποίησε τα στοιχεία του 2014, 21,5 εκατομμύρια οι αφίξεις για την προηγούμενη τουριστική περίοδο. Για Γενάρη και Φλεβάρη, τα αεροδρόμια Χανίων και Ηρακλείου, σύμφωνα με την ACI Europe, βρίσκονται στην κορυφή των κατηγοριών τους από πλευράς αφίξεων. Είναι νωρίς για να κάνουμε μια εκτίμηση, ή θεωρείτε ότι υπάρχουν ιονοί και κάποια μικρά δεδομένα που θα μπορούσαν να μας οδηγήσουν από τώρα ίσως σε ένα ασφαλές συμπέρασμα για το τι θα συμβεί φέτος? Εάν είχαμε μια ήρεμη πολιτική κατάσταση, θα σας έλεγα ότι μπορούμε από τώρα να κάνουμε ασφαλείς προβλέψεις και να έχουμε πολύ σοβαρές πιθανότητες να τις πετύχουμε. Έχοντας όμως αυτή την κατάσταση, η οποία πηγαίνουμε εβδομάδα-εβδομάδα και έχουμε το μαρτύριο της σταγόνας από πολιτικής άποψης, ανά πάσα στιγμή, και δεν θέλω να γίνω Κασάνδρα, μπορούν να ανατραπούν τα πάντα. Σας είπα ότι σε επίπεδο προγραμματισμού, με εξαίρεση τη Ρωσία και την Ουκρανία, που υπάρχει μια σοβαρή πτώση λόγω της εκεί κατάστασης, όλες οι άλλες χώρες πάνε καλά. Η Γερμανία, σας είπα, είναι στο συν 8% σε επίπεδο προγραμματισμού. Η Αγγλία και η Σκανδιναβία, δύο πάρα πολύ μεγάλες αγορές, και ειδικά για τα Χανιά η Σκανδιναβία, πάνε πολύ καλά. Ήμουν στο Στοκχόλμη τον περασμένο μήνα. Ιδίως λόγω της υποτίμησης του ευρώ και της ισχυροποίησης της κορώνας, η Ελλάδα γίνεται πολύ πιο ανταγωνιστική για τους Σκανδιναβούς. Άρα και από αυτές τις αγορές υπάρχει αυξημένος προγραμματισμός πτήσεων, και γενικότερα οι ιονοί, όπως είπατε προηγουμένως, είναι όλοι θετικοί. Εάν έχουμε λοιπόν μια πολιτική ηρεμία και δεν έχουμε τους οποιουσδήποτε παράγοντες που θα λειτουργήσουν αρνητικά, σίγουρα μπορούμε να πάμε σε αυξημένα νούμερα σχέση με πέρσι. Μπορούμε πραγματικά να έχουμε ακόμα ένα ρεκόρ. Από την άλλη όμως, το κακό σενάριο, εάν συνεχίσει όλη αυτή η διαδικασία και έχουμε όλη αυτή την παραφιλολογία που τόσο κακό μας κάνει και δηλητηριάζει την εικόνα μας, με αποτέλεσμα να μειωθούν οι ροή των κρατήσεων, να ακυρωθούν πτήσεις, μπορούμε να πάμε είτε σε μικρότερα νούμερα ή ακόμα να πάμε στα ίδια σε καλύτερα νούμερα, αλλά με πελάτες επισκέπτες της τελευταίας στιγμής, οι οποίοι δεν είναι και καλύτερη ποιότητα. Άρα πραγματικά, για να το συνοψίσουμε, υπάρχουν όλα τα φόντα, υπάρχουν όλες οι προποθέσεις για μια πολύ πετυχημένη σεζόν. Έχουμε ένα προβληματισμό, ένα αστερίσκο λόγω της πολιτικής κατάστασης, η οποία ευελπιστούμε να σταθεροποιηθεί άμεσα. Και όταν λέω να σταθεροποιηθεί, δεν φαντάζομαι ότι θα λυθούν ως διαμαγές όλα τα προβλήματά μας, γιατί δεν θα λυθούν από μια μέρα στην άλλη, αλλά τουλάχιστον υπάρχει ένα ήρεμο κλίμα και οι όποιες πολιτικές εξελίξεις, διαπραγματεύσεις να διεξάγονται μέσα σε πιο χαμηλούς τόνους.
Θα ήθελα να μείνουμε σε αυτό που είπατε, ποιότητα τουρισμού. Γιατί, αν θέλετε, αυτό που απασχολεί τον επιχειρηματία του τουρισμού είναι ο λεγόμενος ποιοτικός τουρίστας, με την έννοια του τι χρήματα θα ξοδέψει, πόσες μέρες θα μείνει, τι θα φάει, τι θα καταναλώσει, ούτως ώστε να μείνουν και κάποια χρήματα εδώ στον τόπο. Τα περσινά στοιχεία, τι έδειξαν, κύριε Βαμιεδάκη? Έμειναν χρήματα στην Κρήτη από τους τουρίστες που ήρθανε, ή ο αριθμός των τουριστών αυτών δεν ήταν απαραίτητα, ας το βάλω σε εισαγωγικά για να μην παρεξηγηθώ, ποιοτικός για τους επιχειρηματίες του κλάδου? Σίγουρα η ποιότητα των επισκεπτών μας θα μπορούσε να βελτιωθεί και θα μπορούσε να ήταν πολύ καλύτερη. Και γι' αυτό ουσιαστικά σε αυτήν την κατεύθυνση αγωνιζόμαστε, όχι μόνο εμείς σαν περιφέρεια, αλλά σε συνεργασία με όλους τους άλλους φορείς και δημόσιους και ιδιωτικούς. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να αποδεχτούμε κάποια δεδομένα. Αποδεδειγμένα με νούμερα, το 48% του ΑΕΠ της Κρήτης είναι ο τουρισμός. Αυτό σημαίνει ότι οτιδήποτε κινείται πάνω στο νησί, σχεδόν το 50% εξαρτάται από τον τουρισμό. Τα ξενοδοχεία, η συντριπτική τους πλειοψηφία ανήκει σε Έλληνες επιχειρηματίες. Ο κόσμος που δουλεύει στα ξενοδοχεία είναι Έλληνες. Τα προϊόντα τα οποία παράγονται είναι σε ένα μεγάλο βαθμό ελληνικά, που καταναλώνται, είναι σε ένα μεγάλο βαθμό ελληνικά, κριτικά, και γίνονται έντονες προσπάθειες για να αυξηθεί ακόμα αυτό το ποσοστό. Οι επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν τις όποιες τουριστικές επιχειρήσεις εκτός ξενοδοχείων είναι Έλληνες. Άρα σημαίνει ότι μια τοπική κοινωνία και οικονομία άμεσα ή έμεσα εξαρτάται στο μέγιστο βαθμό της από τον τουρισμό. Αυτό λοιπόν είναι ένα δεδομένο. Και το τονίζω συνεχώς για να καταρριφθεί ένας μύθος που ακούγεται κατά καιρούς, ότι ο τουρισμός που έχουμε εξυπηρετεί μόνο κάποιες συμφέροντα, ξέρουν οτιδήποτε, και τις γνωστές θεωρίες συνωμοσίας. Άρα λοιπόν σίγουρα από τον υφιστάμενο τουρισμό, το οποίο δεν θέλουμε να απαξιώσουμε, σίγουρα ευνοείται το σύνολο του νησιού όσον αφορά όλες τις παραμέτρους της οικονομίας, θέσεις εργασίας και επιχειρήσεις. Τώρα, έχουμε κάποιες παθογένειες. Οι παθογένειες αυτές ποιες είναι? Το ένα μέρος είναι η εποχικότητα του τουρισμού, για την οποία πρέπει να εργαστούμε για την άμβλυνσή της. Ουσιαστικά το νησί μας γεμίζει για 4 μήνες, φτάνει στα όρια του και σε επίπεδο υποδομών και σε επίπεδο πληρότητας, και τους υπόλοιπους μήνες υπάρχει θέμα. Είναι κάτι λοιπόν το οποίο αυτό δημιουργεί ανομαλία και σε επιχειρήσεις και σε θέσεις εργασίας και σε όλα. Εργαζόμαστε λοιπόν να το αυλύνουμε αυτό και ήδη έχουμε δει τα πρώτα αποτελέσματα. Βλέπουμε ότι δεν έχει ληφθεί ως διαμαγείας, αλλά βλέπουμε τις πρώτες πτήσεις το Μάρτιο, το Νοέμβριο, σιγά σιγά θα βελτιωθούν. Το δεύτερο μέρος έχει να κάνει με τα τοπικά προϊόντα. Υπήρχε ένας μεγάλος προβληματισμός τι γίνεται με τα ξενοδοχεία, τις ταβέρνες, τις επιχειρήσεις και τους τοπικούς παραγωγούς. Παρατηρήθηκε ότι το θέμα, και μετά από πολλές συζητήσεις, τις οποίες έχω κάνει και εγώ προσωπικά και η αγροδιατροφική με τους συναδέλφους από εκεί, ότι το πρόβλημα δεν ήταν οικονομικό, ήταν θέμα συντονισμού. Δηλαδή τα τοπικά προϊόντα είναι ανταγωνιστικά και το γεγονός ότι δεν καταναλώνονταν τόσο πολύ στα ξενοδοχεία είχε να κάνει κυρίως με το θέμα του συντονισμού της διανομής μεταξύ παραγωγών και επιχειρηματιών. Έχουν γίνει σοβαρές προσπάθειες σε αυτό το μέρος, έχουν υποστηριχθεί και από τους ξενοδόχους και πιστεύω ότι ήδη από φέτος θα δούμε μια βελτιωμένη κατάσταση. Το επόμενο κομμάτι έχει να κάνει με το περιβόητο all inclusive. Σίγουρα το all inclusive δεν είναι κάτι το οποίο είναι ό,τι καλύτερο για την τοπική κοινωνία, διότι κρατάει σε ένα μεγάλο βαθμό τους επισκέπτες μέσα στο ξενοδοχείο. Σίγουρα θα θέλαμε όλοι να περνάνε οι επισκέπτες περιορισμένο χρόνο εντός των τυχών του ξενοδοχείου και περισσότερο χρόνο εκτός. Και πρώτοι καλύτεροι ξενοδόχοι για να έχουν χαμηλότερα κόστη. Δυστυχώς όμως ο κόσμος που έρχεται επιλέγει all inclusive σαν μια βασική προϋπόθεση για να επισκεφτεί τον όποιο προορισμό. Άρα δεν γίνεται να το εντός εισαγωγικών καταργήσουμε, να το ακυρώσουμε τη μια μέρα στην άλλη. Αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι ότι πρέπει με συντονισμένες ενέργειες να προσπαθήσουμε να προσελκύσουμε πιο αναβαθμισμένο κόσμο, ο οποίος πραγματικά να μην θέλει μόνο να περάσει τη μέρα του στην παραλία, αλλά να θέλει να έρθει σε μεγαλύτερη επαφή με τον πολιτισμικό πλούτο του νησιού, να γνωρίσει το νησί. Αυτό γίνεται δίνοντας έμφαση σε διάφορες εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Γι' αυτό και έχουμε αναδείξει τους 12 άξονες τουρισμού που έχει να προσφέρει το νησί και προσπαθούμε να δοθεί μεγάλο βάρος σε αυτές τις μορφές τουρισμού πέραν των συμβατικών, πύλη και θάλασσα, προκειμένου να προσελκύσουμε υψηλότερη ποιότητα και αυτή η ποιότητα πραγματικά θα δώσει ακόμα μεγαλύτερη κατακεφαλή δαπάνη στο νησί, η οποία παρόλα αυτά κινείται σε πολύ θετικά επίπεδα, άνω των 500 ευρώ ανά επισκέπτη, και θα δώσει ακόμα περισσότερο ωφέλη στην τοπική κοινωνία και οικονομία. Η αλήθεια παρόλα είναι... αυτά όμως, ναι, κύριε Βαμιεδάκη, πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι το 48% του ΑΕΠ είναι τουρισμός. Η αλήθεια είναι πάντως ότι το θέμα με
το All Inclusive είχε απασχολήσει αρχικά την κυβέρνηση, μετά έβαλε ένα απότομο φρένο η κυρία Κουντουρά στην συζήτηση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν μου λέτε, εκτός από την αυριανή στάση της Περιφέρειας Κρήτης στο Μέγαρο Μουσικής και στα βραβεία τουρισμού 2015, ελπίζουμε την επόμενη φορά που θα έχουμε την ευκαιρία να το μιλήσουμε να έχουμε και το τρόπαιο που θα πάρετε αύριο, γιατί μας το έχετε προϊονίσει αυτό. Η επόμενη λοιπόν εκθεσιακή στάση ποια θα είναι, κύριε Βαμιαδάκη? Η επόμενη έκθεση είναι η Μόσχα, η οποία γίνεται την επόμενη εβδομάδα, από την Τετάρτη μέχρι και την Κυριακή. Στη Μόσχα πάλι θα υπάρχει ένα μουδιασμένο κλίμα λόγω των μεγάλων προβλημάτων που υπάρχουν στη ρώσικη αγορά. Αναμένεται μία μείωση της τάξης του 40% έως και 50% λόγω των εκεί προβλημάτων. Άρα συζητάμε για 200 με 250.000 λιγότερους επισκέπτες στην Κρήτη από Ρωσία. Το οποίο και σίγουρα είναι μια αγορά η οποία θα πάρει κάποια χρόνια μέχρι να ανακάμψει. Διότι ήταν μια υπερτιμημένη αγορά, μια φούσκα όχι μόνο τουριστικά, γενικότερα οικονομικά η Ρωσία, η οποία λόγω των γεωπολιτικών εξελίξεων έσκασε και τώρα πραγματικά θα πάρει κάποια χρόνια μέχρι να ανακάμψει. Εμείς όμως σίγουρα πρέπει να έχουμε εκεί την παρουσία μας, πρέπει να στηρίξουμε τη συγκεκριμένη αγορά και πρέπει να προσπαθήσουμε να πάρουμε όσο μεγαλύτερο μερίδιο μπορούμε από αυτό το οποίο μας αναλογεί, και αυτό θα κάνουμε με συντονισμένες ενέργειες, με δικό μας περίπτωμα για πρώτη φορά στη Μόσχα, σαν Περιφέρεια Κρήτης, ενίο περίπτωρο Κρήτη, με παράλληλες δράσεις, με εκδηλώσεις με ΜΜΕ, τοπικά τουριστικά, με διάφορες επαφές οι οποίες θα γίνουν προκειμένου να περάσουμε το μήνυμά μας. Από εκεί και πέρα, κατά τη διάρκεια, αυτό λοιπόν κλείνει τον κύκλο των εκθέσεων τώρα για την Άνοιξη, και μετά για το υπόλοιπο χρονικό διάστημα, δηλαδή της Άνοιξης και του καλοκαιριού, αλλά και του φθινοπόρου, θα έχουμε διάφορες εκδηλώσεις, παράλληλες δράσεις, όπως αυτή που έγινε στο Λονδίνο, οι οποίες θα γίνουν σε διάφορες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και όχι μόνο, στα πλαίσια των δράσεων που κάνει η Περιφέρεια Κρήτης. Δηλαδή, θα γίνουν κάποιες δράσεις, οι οποίες θα έχουν να κάνουν με γαστρονομία, θα έχουν να κάνουν πολιτισμό, θα γίνουν στο Παρίσι, στο Άμστερνταμ, στις Βρυξέλλες. Θα γίνουν κάποιες δράσεις στην Γερμανία, στις οποίες θα αξιοποιηθούν διαδραστικά μέσα επικοινωνίας με το νησί. Θα γίνουν κάποιες παρουσιάσεις και κάποιες εκδηλώσεις εκτός Ευρώπης, στην Ινδία και στην Κίνα, προκειμένου να υπάρξει μια προσέγγιση με νέες αγορές, στις οποίες πρέπει να έχουν μια διακριτική αλλά ουσιαστική παρουσία. Και γενικότερα δεν πρόκειται να πάρουμε ανάσα. Συνεχίζουμε σε πάρα πολύ δυνατούς ρυθμούς. Μα είναι απόλυτα λογικό, κύριε Βαμιαδάκη. Δεν έχουμε να πουλήσουμε μόνο ήλιο και θάλασσα, και πλέον δεν περνάει και αυτό το σλόγγαν στο εξωτερικό. Υπάρχουν άλλα πράγματα για ανάδειξη της Κρήτης ως τουριστικού προορισμού, και καλώς το θέσατε. Υπάρχει γαστρονομία, υπάρχει ο συνεδριακός, υπάρχει ο θρησκευτικός τουρισμός. Μπορεί να τα προσφέρει όλα η Κρήτη σε ένα all-inclusive πακέτο. Και για να μην παραξηγηθώ με τον όρο, έτσι, μιλάμε για all-inclusive τουριστικό πακέτο. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρωινή κουβέντα που είχαμε. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ.